Φύγαμε για Βρυξέλλες. Ο ξινός traveler στα κέντρα των αποφάσεων πάει να διεκδικήσει την επιδότηση που δεν του δώσανε. Ο ξινός traveler δεν μασάει γιατί δεν έχει χορηγούς. Είχαμε ενημερώσει τους ευρωπαϊκούς επιτρόπους για την άφηξή μας και μας προτείνανε από το αεροδρόμιο να πάρουμε λεωφορείο το οποίο με 5 ευρώ σε πήγαινε στις Βρυξέλλες. Βέβαια ποτέ δεν μάθαμε με ποιο τρόπο, οπότε προτιμήσαμε να κλείσουμε με 50 ευρώ στον Φιλίπ, ο οποίος μας πήρε σαν ροκ μπάντα που είμαστε με το βανάκι και μας πήγε στο κέντρο των Βρυξελών. Ο Φιλίπ είναι ένας τυπικός Βέλγος, λίγο νευρικός, ο οποίος μπινέλικωνε όποιον έβρισκε στο διάβα του και οδηγούσε με 50% από τους κανόνες ασφαλείας που τηρούν οι Έλληνες οδηγοί. Αφού συναντήσαμε λοιπόν τον Ευρωπαϊκό Επίτροπο που ήταν υπεύθυνος για το πρόγραμμά μας και το αν θα πάρουμε την επιδότησή μας, ξεχυθήκαμε στους δρόμους της πόλης. Και τι το εξαιρετικό έχει αυτή η κάμερα? Ακριβώς. Ότι είναι? Είναι ότι μπορείς να τη βάλεις παντού. Για επικίνδυνες λέξεις. Για ό,τι θέλεις. Είναι Ναι, ακριβώς. είναι και διάβροχη. Εγώ δεν έφερα Όχι, δεν είναι αδιάβροχη, αλλά είναι weatherproof. Αντέχει δηλαδή. τουλάχιστον κάποιο. Κοντά στο κτίριο της έδρας της Ευρώπης, στο πάρκο Cinquantenaire, είχαν μαζευτεί Τούρκοι διαδηλώνοντας για να προσετεριστούν κάτι ακόμα. Νομίζω το γλυκό του Λούμπα ή κάτι τέτοιο, γιατί λέγανε Τουλούμ, α, Τουρκί. Ερχόσασταν ένα Μάιο για να ρίξουμε το παγωτάκι. Εμείς τους στηρίξαμε και ενώσαμε τις δυνάμεις μας μαζί τους, γιατί δεν μας αρέσει καθόλου το Λούμπα. Και συνεχίσαμε το δρόμο μας. Σε ευτύχη θέλεις άδεια για να τραβήξεις διαδήλωση. Εδώ βλέπουμε μερικά από τα βελγικά κανόνια. Να πάρουμε εδώ, αγωνιζόμαστε για τη χώρα μας, στα κάγκελα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα νικήσουμε! Πάλι εδώ στο κέντρο των εξελίξεων, ο
Οξινός τράβελε σκληρότητα. Τραυλίζει κιόλας. Έχω πάει πολλές ώρες στο τρόν και τραυλίζω πια. Τρόν. Όχι από εκεί, παιδιά, την άλλη πρέπει να πάμε. Εδώ δεν έχει τίποτα. Breaking the law, εγώ θα πάω από εδώ. Δεν κάνεις breaking κανένα λόγο. Αυτή η κυρία είναι γκέι. Για πάρε εδώ την κυρία. Έχει αυτό το χρώμα, δεν τα έχει θέσει εκεί στην γκέι γειτονιά. Για πάρε εδώ. Να σου πω, δεν παίρνω καμία κυρία. Και πρόσεξε εδώ γιατί έχει πολλούς Έλληνες. Ξέρετε, αλήθεια. Περάσαμε από το Mont des Arts και φτάσαμε στο Palais de Justice. Εκεί θαυμάσαμε το πανόραμα των Βρυξελών και ήρθε επιτέλους η ώρα για να φάμε κάτι. Πήγαμε λοιπόν σε μία pub στην πλατεία Plage για να φάμε και να δούμε μάτς. Το βράδυ είχε φεστιβάλ φωτό στην πόλη, με μπόλικες επιδοτήσεις. Και έτσι βγήκαμε κι εμείς να το θαυμάσουμε. Φάγαμε βάφλες, φάγαμε πατάτες τηγανισμένες σε λίπος. Ροκάραμε. Πήγαμε στην Grote Markt. Traveler Extreme Edition και στο Βέλγιο. Κατάλαβες. Στο Grand Plus που έχουν βάλει κάτι κινεζιές εδώ πέρα, δεν ξέρω. Grand Plus. Το σταμάτησε ο Μπάτσο για να του πει που να βάλει το πορτοφόλι. Δεν είναι δυνατόν. Ήθελε προστασία. Και στο Βέλγιο, κάτσε μην πάρουν το κινητό τώρα και τρέχουνε. Και καταλήξαμε στο μικρό Κονγκό. Και άλλη καταγγελία, ξινός Traveler. Ήρθαμε εδώ πέρα στο μικρό Κονγκό να μας βγάλουν σε ένα ωραίο μαγαζί υποτίθεται που δεν έχει όνομα. Ήρθαμε εδώ πέρα, είδαμε την πινακίδα εδώ πέρα, τον κατάλογο. Δείτε τον κατάλογο. Θα φάμε ξύλο. Αυτό τον κατάλογο προφανώς δεν μπορείτε να τον πάρετε σπίτι. Δεν αναγράφει την ποσότητα της μπύρας, δηλαδή παραγγέλνεις χωρίς να ξέρεις
πόσο παραγγέλνεις. Πήγα αμέσως εγώ να πάρω τον φίλο μου, τον κύριο αστυνομικό Παύλα Αστακό που είχα βρει στην, πώς λέγεται, Γκρότε Μάρ. Και εδώ πέρα ο παρονομοειδονιστής, του αρέσει η παρανομία δηλαδή, δεν του αρέσει να είναι νομοταγής πολίτης. Περνάει με μισό κόκκινο τις διαβάσεις. Δεν θέλει εδώ πέρα να καταγγείλουμε το φίλο του γιατί είναι, λέει, χρωματιστός, μου λέει. Αστακός λέει τούμπα, βάλτε και Λοιπόν, μακαρόνια. και εμποδίζει από το να κάνω καταγγελία. Λοιπόν, και η σταγόνα που ξεκίνησε αυτό το ποτήρι της μπύρας ήταν, ευτυχώς δηλαδή ο φίλος μου εδώ πέρα ο Γιάννης. Εδώ πέρα είναι ο Breaking the Law Ambelzik Χριστόφορος και εδώ ο Γιάννης. Εδώ βλέπετε ο Γιάννης κρατάει ένα ποτήρι μπύρας με πολύ αφρό. Ευτυχώς ήμασταν τυχεροί και μου έδωσε το ποτήρι με τον λίγο αφρό. Γιατί ο σερβιτόρος, ο μπαρίστα εδώ πέρα, δεν μας ρώτησε αν το θέλουμε με αφρό ή χωρίς και μας το πάσαρε έτσι στα μούτρα. Και εδώ ο κύριος μας λέει να μην κάνουμε μια καταγγελία ούτε καν στον Juncker Ding. Ορίστε, φίλε να σου πετύχω. Αρκετά για ένα βράδυ. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.